Τι ώρα είναι? Πάω! Τούβλα. Κατούρισα. Πουτανάρα. Και εκεί έπαθα σοκ. Γιατί? Πρέπει να τρώω ανά 2 ώρες. Κλείσε. Να κάνω μια ερώτηση. Τι? Εσύ γιατί έχεις βάλει αυτή την περούκα μακριά και καλά να είσαι ωραία και εμένα μου έχεις βάλει τη Βλαχοπούλου. Είσαι πάρα πολύ ωραία. Αλήθεια σου λέω. Δώσε μου ένα λεπτάκι γιατί μου ένα κρεπαρισματάκι εκεί πέρα εδώ θέλεις. Η Κική είναι διασταύρωση Βλαχοπούλου με Elvis. Τέλειο. Θέλω να πω ότι δεν θέλω να φοράω καμία περούκα. Τι λες, Έτσι, να παιδί μου, υποχρεώνει. γύρνα εδώ που δεν σε υποχρεώνω. Δες εδώ πέρα πόσο πιο ωραία θα είσαι. Θα τα λες γιατί σήμερα είμαστε σοφές. Μου πάει λες, Πάρα πολύ σου πάει. Δεν Έτσι ξέρω. πρέπει να το κάνει το μαλλί της. Για πείτε, παιδιά μου Πείτε. πάει, γιατί δεν τον πιστεύω. Τέλος πάντων, τι κάνετε, γοργόνες, καλά Γοργόνες μου. είσαστε. Γεια σας, γεια σας, γεια Κοριτσίνια σας. μας, τι κάνετε, τι έχουμε να Είχαμε πούμε. καιρό να πούμε. Είχαμε καιρό. Είχαμε καιρό. Εντάξει. Καλή χρονιά να πω κι εγώ εδώ Μην πέρα. χάσεις, έχει πάει πια Αύγουστος. τι κάνεις. Γεια σας. Καλή χρονιά, σας εύχομαι με υγεία, αγάπη, να βρείτε έναν έρωτα, έναν σύντροφο, να είστε πάντα μαζί, αγαπημένες και Μοιραράκι. αγαπημένα. Φιλιά, η Μενεγάκη. Η Ραπουτζέλ λέει η άλλη. Ένα πουτσέλ. Ποια Ραπουτζέλ. Ρε να μην μιλάς. Ρε να μην μιλάς. Όντως είσαι ένα πουτσέλ. Έλα ρε. Δεν είμαι Ραπουτζέλ. Τι Κάτσε να έπαθες? φτιάξω το σταυροπόδι, δεν είναι εύκολο. Θέλει και χέρια. Έλα, μια χαρά είμαστε. Ωραία. Τι λέει, πώς είσαι? Καλά μωρέ, λίγο άρρωστη ξύμισα. Σου είπα τι έπαθα. Τι έπαθες? Δεν σου πει. Αυτό το μαλλιό. Καλά μωρέ, λίγο άρεσε και βλέπω όλη την πανοπλία. Τι έπαθες? Άμα είναι να το έχεις βάλει αυτό για να γελάς. Συγγνώμη, να σου πω κάτι. Γιατί όταν γελάς εσύ δηλαδή τι? Εγώ δεν μπορώ μία φορά ρε να γελάσω. Μία φορά. Δεν είναι το ίδιο τέλος πάντων. Τι δεν είναι το ίδιο ακριβώς είναι. Λοιπόν, έχω καταλάβει γιατί μου έβαλες την περούκα. Γιατί? Έχω καταλάβει. Γιατί θέλεις τα βράδια να τα περνάμε μαζί. Θες παραίτσα το βράδυ. Ναι. Γιατί άμα βρω κόμενο δεν θα έχεις. ναι. Και έτσι κόμενο δεν πρόκειται να βρω. Καταλαβαίνετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Καμία. Γιατί αγάπη? Ρε παιδί μου, πες ότι ο άνθρωπος μπορεί να είναι ο έρωτας της ζωής μου και πέφτει, παίρνουν ένα απόσπασμα οι βιζιτάρες από εδώ και το βάζουν στο TikTok. Με βλέπει έτσι. Για ακόμα μια Δεν φορά. μου κάνει 2 αναφορές! Δυο! Για ακόμα μια φορά πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι βάζοντας περούκα γινόμαστε ένας ρόλος. Ναι, αλλά έτσι. Έτσι ακριβώς. Έχω δει εγώ κι άλλους ρόλους, τέλος πάντων. Έτσι και ακόμα καλύτερα. Τέτοιο χάλι δεν έχω δει. Σήμερα όμως, Τι, λέω. μωρή? Τι? Βάλε μέσα σου, βγαίνουν έξω τα πετσιά. Αλήθεια. Το σέιν την πήρες. Όχι. Βγαίνουν έξω τα μισά. Όχι, δεν είναι το πετσί αυτό, είναι το τέτοιο, είναι το lace. Τα μισά σου μαλλιά είναι έξω τα καρφάκια. Αλήθεια. Η καράβλα φαίνεται από πίσω. Έλα, σταμάτα. Τι καράβλα φαίνεται. Έλα, ποια αληθινή, δεν έχω καράφλα. Ναι, δεν έχεις. Ζηλεύεις, επειδή το δικό σου το μαλλί είναι έτσι πιο. Ναι, δεν έχει. Λοιπόν, μια χαρά. Κωνσταντινούπολη, με τα πόδια. Θα κλείσω στα εισιτήρια. Θα βάλω εγώ τα μαλλιά να θέλει. Σταμάτα! Καλά, δεις. Τι έχουμε σήμερα γύρω. Τι γίνεται? Άρλεκιν. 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 Έχουν στείλει, έχουμε βάλει Q&A, έχουν στείλει χειρότερους συναδέλφους κτλ. Πώς θα το διαβάσει τώρα αυτός ο άνθρωπος, πες μου? Δηλαδή, έχετε στείλει κάτι σε εντόνια. Ρε παιδιά, αυτοί που τα γράφουν δεν καταλαβαίνουν τι θα τα πω εγώ. Δεν θυμάστε ποιος τα διαβάζει. Δεν θυμούνται τη σύνταξη, Μα την δεν αρχισυντακτρία. γίνεται, Την φίλε. αρχισυνταξία. Δεν θυμούνται. Τι έπαθες? Θα δεις. Ρε Πάρη μου, σε παρακαλώ πολύ, μπορείς να μου δώσεις σε παρακαλώ πολύ ένα κουταλάκι? Ένα κουταλάκι δώσε μου, Τι θα please. θέλεις, να φας το κερί? Ποιο κερί? Είναι αυτό. Όχι καλέ, έχω φέρει πρωινό. Ωχ, αρχίσαμε. Μη μου γεμίσει τον τόπο αυγά. Όχι καλέ, δεν Δεν έχω υπάρχει, φέρει. μου μιλήσεις, Έλα θα ρε κάνουμε το, σιγά. θα κλείσω, θα κάνουμε το. Δεν είναι αυγά. Πα. Γιαούρτι είναι και κοίτα τι όμωσε. Μαλάκα, κουτάλι του Βάλτε μαλάκα. όλο μέσα και ρούχο. Καλά. Δεν είναι και για πολύ αστείο. Μαρμελάδα μαμ. Έλα. Τι είναι, διάρρεια? Όχι, είναι πάρα πολύ Δεν ωραίο. ανοίγεις Τον ανοίγεις λάθος. Το δάχτυλο. Έλα. Όπου ξέρω. Δεν είναι ξέρω. Ούγα μου τίποτα. Να σου γαμίσω ότι είναι πεκευρώμα. Αν δεν μυρίσει όλο το πλατό. Εγώ δεν πειρίζω. Μετανόσιμο Είναι η βρώμη Τι μου. διάρρεια και τι σκατό και εδώ μέσα. Είναι η βρώμη μου. Πω μωρή βρώμα.
Δεν λέω πια. Μην δείτε έναν άνθρωπο να προσέχει τη διατροφή του κατευθείαν. Καλύτερα τα Βάλτε μπράβο. τα πετσιά. Προσέχεις, προσέχεις! Πάρα πολύ ωραίο. Έχω ξεκινήσει ξανά, έχω στόχους. Έχω βάλει Γιατί στόχους. φωνάζεις, λες και δεν έχουμε μικρόφωνο, δεν έχω Έχεις καταλάβει. δίκιο, έχεις δίκιο. Έχεις βάλει μέσα και βρεσμόν, τι είναι αυτό? Όχι. Όπο, για- που μυρίζει, Κώστα στο κίζομαι. Μυρίζει κάτι ξινό. Ναι, κεφίρ. Α, καλά. Αγαρά! Αγαρά! Λιάρια, κεφίρ και κουρκουμά. Αγαλά! Πολύ ζηλευτό πρωινό. Κεφίρ. Κεφίρ με. Μην φάμε και τιμόναταες με αυτό, αλήθεια σου λέω. Μην μας κυτρινίζουν το βίντεο από αυτό. Εγώ θα το κίτρινιζα, αν ήμουν YouTube. Γιατί. Αν ήμουν αυτός που κάνει κουμάντο εκεί, θα έλεγα αυτό δεν βγαίνει δημόσια. Μην- Άντε ρε Παντελή, σε παρακαλώ πολύ, δες εδώ πέρα. Προσέχει ένας άνθρωπος. Πω, είναι Καλά. και άπρα τα Ναι, χέρια. Δεν για είναι είναι, like. είναι για όνειρο. μικρά παιδιά αυτό. Δεν θα σε περάσουν για το Γιαννέλη. Κλείστο. Δεν είναι. Όχι ο Γιαννέλη. Όποιον τρώει τις Έχει ο κουραγιές. Γιαννέλης τέτοιο μαλλί. Όχι, αλλά τρώει διάρκειες κι αυτός. Καλά και εσύ σιγά τις διάρρες, τον έχω δει. Πηγαίνει συνέχεια στην Ομόνη και τρώει κάτι αραβικά. Τον έχεις δει, Ναι. Το παρακολουθείς. Τι παρακολουθείς στο YouTube? Στο YouTube. Γιατί φωνάζεις όμως? Συγγνώμη. Στο YouTube. Στο YouTube δεν παρακολουθώ πολύ YouTube, παιδιά. Δεν προλαβαίνω. Πού δουλεύεις? Δουλεύω σε μια εταιρεία με καλλιτικά. Στο Grindr όταν Για δεν είμαι. παίρνεις κανένα καλλιτικό κι εσύ. Στο Grindr όταν είμαι, με ρωτάνε συνέχεια. Μου λένε τι δουλειά κάνεις. Τους λέω είμαι υπάλληλος σε ένα e-shop. Α, μου λένε τι e-shop, με κρέμες και αρωματικά χώρου. Α, μου λένε να μας φέρεις κανένα. Βέβαια, άμα δεν κεράσουμε όλο τον Grindr, μην θα κεράσουμε. Δεν έχω κεράσει όμως, να ξέρεις. Αυτό έλειπε. Δεν έχω δώσει κανένα, στορκίζομαι. Αυτό έλειπε. Όχι, Στέλνει αλήθεια. εκεί πέρα τον κόλλο και την ψωλή σου, θες να στέλνεις και τέτοια. Δεν στέλνω τέτοια πράγματα. Ναι, όχι, τι στέλνεις, τη γλώσσα σου στέλνεις εκεί πέρα. Όχι, αλήθεια λέω. Καλά. Κάπου Θέλω- στέλνεις και συνταγές. Καλά, πολύ πιθανό. Παίρνω. Και συνταγή για κοχλίους μπουρμπουριστούς. Τι θα στέλνεις στους ανθρώπους. Έκανα μία οσπριάδα, δεν καταλαβαίνεις. Φαντάζεσαι. Άνετα. Αχ, κάτσε. Τι βρε, δεν μυρίζει πολύ, ηρέμησε. Από παγιάτικο είναι. Άντε καλέ και εσύ που είναι παγιά. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην χέσεις μέσα στα μικρόφωνα. Μέσα στα μικρόφωνα θα χέσεις τώρα. Ο Μίκητας του κεφίρ Ποιος μυρίζει. Μίκητας, ποιος Ο Μίκητας, του θα σου κεφίρ. βάλω μέσα βρεσμού να φύγουν όλα. Ο Μίκητας- Βάλε λίγο μέσα βρεσμού να δούμε τι θα γίνει. Λες. Τελείωνε ζώνη. Α, εγώ το είπα έτσι. Άντε ξεκινήστε. Είμαι απλή υπάλληλος. Δεν είμαι να βάλω τη γούνα απλή υπάλληλε. Τώρα θα νευριάσω, νομίζω ότι τα λέει αργυρό και θα συγχυστώ ρε γαμότο. Πώς κι εγώ, αλλά κάνει. Τι? Είναι γραμμένα λάθος, δεν τα λέω εγώ. Ποιος θα είναι λάθος? Τα Οι γράφουν γοργόνες λάθος. γράφουν λάθος. Βεβαίως. Είμαι απλή υπάλληλος. Που πώς και εγώ, αλλά κάνει όπως μάλλον. Και εγώ, αλλά κάνει περισσότερες δουλειές από τους υπόλοιπους και νιώθω ότι είναι το αφεντικό επειδή της δίνουν περισσότερες υποχρεώσεις. Μου κάνει συνεχώς παρατηρήσεις και με διορθώνει με ηρωνικό υφάκι, λες και με πληρώνει αυτή. Αυτό ήταν. Ναι. Και τα αποθήκευσα. Ναι. Σκατά στο στόμα μου να μου κοπούν τα χέρια να μην ξανακάνω screenshot μήνυμα. Κατά λάθος το έχω κάνει screenshot. Παίρνα την μπουρδα. Όχι, να σου πω κάτι. Εγώ δεν τις καταλαβαίνω αυτές. Ποιες? Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο βρίσκουν αυτό το υφάκι και νομίζουν από τη μια στιγμή στην άλλη ότι γίνονται κάποιες έτσι. Να σου πω τι έχει γίνει. Τι. Τι παιδιά. Κοιτάνε λίγο τα μαλλιά σου, γι' αυτό γελάω. Α, πραγματικά δεν μπορώ να τις καταλάβω πως υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Αλλά να σου πω κάτι, οι εργοδότες φταίνε σε αυτό το πράγμα. Έχεις μικρόφωνο. Δεν στο πάω. Οι εργοδότες φταίνε σε αυτό το πράγμα, γιατί κάθονται και τους δίνουν. Είδε τώρα αυτός ο εργοδότης ή άλλοι ότι είναι και καλά, τα έχει όλα στοιχειοθετημένα, αρχιοθετημένα, μια χαρά post από εδώ και από εκεί. Της είπε ένα-δύο-τρεις λόγους, αυτή το πήρε πάνω της. Εμένα μου λες. Και άρχισε να κάνει τέτοιο. Αν το πήρε πάνω της. Καλά, δεν τρέπεστε λίγο. Εμείς γιατί καλέ, εμείς σχολιάζουμε το περιστρίλο. Α, να σου πω Κώστα μου. Α, να σου πω Κώστα μου. Όποιος έχει τη μίγα. Βγάλε λίγο τη φράτσα από το free. Γιατί δεν τρέπεσαι λίγο. Για τον ήλιο το έχω βάλει, αλήθεια να μην. Κάψιμο. Αυτή να είναι. Για πες. Μία συνάδελφός μας ισχυριζόταν ψευδώς ότι πάσχει από καρκίνο και ότι χρειαζόταν.
μούγκα και χρειαζόταν χρήματα για χειρουργείο στη Θεσσαλονίκη. Συγκέντρωσε πάνω από 3.500 ευρώ, τα οποία δεν επέστρεψε ποτέ. Έστελνε επίσης φωτογραφίες κλεμμένες από το Google, τις οποίες παρουσίαζε ως δικές της εξετάσεις και φαρμακευτική αγωγή. Στο Google έχει εξετάσεις. Ούτε και άκουσα τι είπαμε. Αυτή Λοιπόν. έβρισκε φωτογραφίες. Α, τη βουτάνα τα θυμήθηκα! Ναι. Ο Μάρλεξ! Έχουμε και εμείς ένα τέτοιο, εντάξει, όχι τόσο αυτό. Ο Μάρλεξ λέει, ξέρω εγώ, πρέπει να φύγω νωρίς, δεν θα σας βοηθήσω στο κουβάλιμα, γιατί έχω μια πολύ σοβαρή δουλειά. Δεν μπορώ να περάσω από το μαγαζί να ξεχαστεί. Να πάρει το αμάξι του όταν θα έχουμε σχολάσει. Πάντως να σου πω κάτι, η τύψη έχει κάνει τώρα σοβαρή business. Ήταν πάρα πολύ έξυπνο αυτό που έκανε. Ισχύει ότι έκανε, ναι. Πρέπει να βάλε βυζιά με αυτά τα 3.000. Είμαι σίγουρη, είναι για Έχει βυζιά. 500 για τα εισιτήρια. Σε ένα μαγαζί Orange is the new black. που δούλευα, που το έχω κράξει πολλές φορές, που λέγεται πουτανόσπιτο, κάπως έτσι. Μας πλήρωναν μόνο με τα tips, αυτός ήταν ο μισθός. Τι? Βέβαια, δεν χάλαγε, βέβαια, τα βάζαμε όλα εκεί, τα έδινε μετά, αυτό ήταν. Αλήθεια. Βέβαια. Κάτσε γιατί έχει μια φίλη μέσα. Εγώ δεν θυμάμαι τον εαυτό μου να έχει δώσει έστω και 50 λεπτά μπουρμπουάρ σε κάποιον. Έκλεβα ό,τι μπορούσα, μέχρι και μέσα στα παπούτσια μου τα βάζα. Καλά έκανες. Πάταγα με τα 50 λεπτά, ξέρεις πόνος. Πατούσε με τα 50 Τι να λεπτά. έκανα, μωρή, που να τα βάζα στο βυζί μου, πέφτανε. Πω μαλάκα. Άστο. Ή άμα είπα πριν δούλευα σε ένα μαγαζί στο Ψηρή, σοβαρή πλεμπάρα. Μάλλον από τα πιο πλέμπικα μαγαζιά που έχω δουλέψει, δεν ξέρω αν σας το έχω πει. Το είχαν οικογενειακή επιχείρηση, είχαν μια κόρη κακά σχήμη, με όλη την έννοια της ασχήμιας, που την είχαν κουκλάρα, δεν ξέρω γιατί. Γιατί τώρα το λόγο ήταν κακά σχήμη, γιατί με το που έμπαινε ήταν η κόρη. Κατάλαβα. Δεν τη τέριαζε ούτε λίγο σε αυτή την ταβέρνα να έχει τέτοιο ύφος, δηλαδή όπου τη δω θα τη θυμηθώ να τη τραβήξω ένα κούτινο. Λοιπόν, και μέσα στην κουζίνα δούλευε η μάνα, κάτι Αλβανίδες θείες που τις δέρνανε από το πρωί μέχρι το βράδυ, ο πατέρας ο αλκοολικός απ' έξω. Άστο. Και άμα περίσευε τζατζίκια και φαγιά από τα τραπέζια, όπου και μια κουταλιά τζατζίκι να περίσευε, το έπιανε η μάνα της όμορφης, ήταν και η μάνα ίδια με την όμορφη, και βάζανε τα περισσεύματα μέσα σε. Φαγητό προσωπικό. Μέσα στο τζατζίκι, το τέτοιο που ήταν για να πιούμε για τους ανθρώπους. Τι λες? Και κουταλιά να περίσευα από το τζατζίκι. Την ώρα που πήγαινα εγώ στον έτσι έμαθα εγώ, δεν μου το είπανε. Δεν μου είπανε στην αρχή ότι γίνεται αυτό. Και πάω να αδειάσω εγώ, την παραμάνα άδειαζα εγώ. Ναι. Και τους κολοκυθοκευτέδες και όλο ό,τι ήταν αφάγωτο ξανατιγανιζότανε στη φρεντέζα και πίσω. Επίσης το άλλο το κορυφαίο, αν στο κλείσιμο δεν είχε να ξανατιγανιστεί, δεν πεταγόντουσαν. Μπαίνανε στην κατάψυξη τα ήδη τηγανισμένα και τα ξανατιγανίζαν την άλλη μέρα. Τι λες? Ναι, εκπληκτικό μαγαζί. Εκπληκτικό. Θάνατος. Εντάξει, μάζευε μόνο γερουσία full. Κάνανε όλη την ώρα συνοικέσια. Τα αγαπημένα μου ήταν τα συνοικέσια. Μαζευόντουσαν πολύ, το έχω ξαναπεί αυτό. Γέροι γριές και τα φτιάχναν μεταξύ τους. Αλήθεια. Πάρα πολύ ωραίο. Αχ, τι ωραία. Ναι, ισχύει. Ο γέρος αυτός που είχε το μαγαζί κατουρούσε αίμα και λέγανε τη λεκάνη. Τι? Και είχε έρθει μια μέρα πρωτοχρονιά, αλλάζει ο χρόνος λίγο πριν αλλάξει ο χρόνος. Μου παραγγέλνει μια με αδιανόητα κακό ύφος, μου κάνει έτσι. Άλλος ο χρόνος μετράγανε ρε και μου κάνει. Γέμισε το, μου δίνει μια κανάτα κρασί, πιάνω την κανάτα. Παίζει να είχα χωρίσει κιόλας, τα είχα πάθει όλα. Είχα πάθει κι άλλα, τέλος πάντων. Και είμαι έτσι με την κανάτα, μετράνε 4-5-1 και βγαίνει από την τουαλέτα ο γέρος και μου λέει, μου κάνει έτσι, μικρή τουαλέτα, φαινόταν δηλαδή από την πόρτα, και μου δείχνει τα αίματα πάνω στην λεκάνη και μου λέει, κάντε λίγο με ένα βετέξι. Και είμαι έτσι με την κανάτα του κρασιού, Μη μου πει. τα αίματα της ψωλής του γέρου. Και αλλάζει ο χρόνος. Έτσι με βρήκε ο χρόνος. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να πήγαινες να έπαιρνες το βετέξ και να τα στράγγιζες μέσα στο κρασί. Δεν υπήρχε δύναμη τότε, δεν είχα τα 2 ευρώ. Θα το έκανα, εννοείται ότι θα το έκανα. Είμαι πάρα πολύ κακό σε αυτά γιατί δεν μου αρέσουν αυτά τα ήθη. Δεν είχα σπίτι, Η φάγια δεν μου αρέσει. Δεν είχα μάνα, δεν είχα σπίτι, δεν είχα μάνα, δεν είχα στον ίδιο μήνα. Να κάνω τέτοιες μαγκές. Όσο έκανα. Αυτή πάντως με τα βυζιά, μπράβο της. Να μας δώσει το Instagram της, να το κάνουμε κι εμείς. Βασικά να μας πει από πού βρήκε αυτές τις τέτοιες. Για το καρκίνο λέει. Ναι, Είσαι καλά, έχουμε αλλάξει ιστορία. γιατί ποια ιστορία λέμε? Δεν άλλαξε! Γι' αυτή λέγαμε. Μα ναι! Να μας πει από πού βρήκε τις τέτοιες, τις εξετάσεις. Είπες τώρα όλα τα έχει το Google και εγώ ρώτησα. Σου φέρει το μαλλί, έβαλες Θα πίτρες. φύγουν οι περίπτες, θα φύγουν όλα. Έτσι όπως το έχεις βάλει και εκεί φαίνεται λίγο η χωρίστερα σου και είναι καταπληκτικό. Έλα μαλάκες, τελειώνει. Είναι καταπληκτικό. Βγάλει τη γούνα. Γιατί να βγάλει το Το κουνάκι, κλείνει. ασχημή είναι.
Πάρα πολύ ωραία. Για να μην ζεσταίνεσαι. Δεν βλέπω. Έλα ρε εσύ Κική, φτιάξε το μαλλί λίγο, το έχεις χαλάσει. Σας είπα αυτά ότι είναι 30 ντουζ. Τι εννοείς? Είναι σαν να κάνεις ντουζ. Αλήθεια. Κωστά. Να το πάρω? Έχουμε πει κάποια πράγματα. Τι? Δεν θέλω να τα ξεχνά. Εντάξει, ναι, έχεις δίκιο. Παρακαλώ. Αυτό εδώ πέρα το μαντιλάκι. Καλησπέρα, αγάπες μου, φιλινάδες μου. Πώς είστε? Καλές μου, τρελές μου γοργόνες. Έχουμε και λέμε. Σε αυτήν εδώ πέρα την πάρα πολύ ωραία συσκευασία που περιέχει μέσα πάνθενολη, καλέντουλα, λάντσια ολάτα και βάλσαμε ελαίο, παίρνετε το μαντιλάκι και είναι σαν να κάνετε καθαρισμό. Εγώ αυτό το χρησιμοποιώ μόνο σε περίπτωση ανάγκης. Ναι, καλή, Βγαίνω έξω. Βγαίνεις Τσιγκουνεύομαι έξω. σοβαρά. Αγάπη, βγαίνεις έξω. Πήγε η άλλη, πάω στην τουαλέτα. Η τουαλέτα είχε γίνει καφέ. Είχε αλλάξει χρώμα, είχε άλλα πλακάκια. Αγάπη, δεν είναι τη Kleenex αυτά που καθαρίζει. Το ξέρω, μωρό μου. Λέω, πού θα ακουμπήσω. Δεν μπορώ να ακουμπήσω. Τι κι αν είμαι κοπέλα που κατουρά όρθια. Δεν μπορώ να ακουμπήσω. Το έκανα τη δουλειά μου, μετά πήρα αυτό. Για δεν πήρες ένα τετόλ σπρέι να έχεις μαζί. Όχι, δεν. Πού θα πάω να ζητήσω από έξω, να μου φέρετε, περάστε, καθαρίστε εδώ πέρα την τέτοια. Διάρειες. Δεν καταλαβαίνεις. Έκατσες πάνω στις διάρειες. Δεν έκατσα. Τις έκανες που βρεσμούν και έκατσες. Όχι. Τι έκανες? Κατούρισα. Δεν έκανα, τι λες, σταμάτα. Κατούρισα και μετά πήγα και γιατί αυτά βγάζουνε οσμές, βγάζουνε διάφορα. Συνέχισε. Και λέω να προσέχω. Να το πάρετε. Τι είναι βρε? Είναι πολλά τα 5 ευρώ για αυτό το αποτέλεσμα. Κάτω από 5 ευρώ. Κάτω από 5 ευρώ, 4,99. Αλήθεια? Ναι. 5 ευρώ είναι αυτό, τι κάτω. Σκάσε! Κάνα 10 λεπτό, 20 λεπτό. Όχι. 5 ευρώ έχει. Ναι, Κοροϊδία είναι αυτό, 5,99. 4,99. Τι είμαστε, Lidl, είμαστε. Πάμε. Ήρθε η ώρα μου να λάμψω. Δούλευα σεζόν σε ένα ξενοδοχείο στην παραλία, ήμουν σερβιτόρα. Δούλευα μόνο με γυναίκες, η δουλειά έβγαινε, αλλά εγώ κάθε μέρα έφευγα με λιγότερα εγκεφαλικά κύτταρα. Βέβαια, μόνο οι γυναίκες παίρνουν εκεί για να δουλεύουν με τα μαγιό, βλέπουν τους κόλλους τους. Ναι, μαλάκα. Να σου η κακή συνεννόηση, να σου η ζήλια, ο ανταγωνισμός, αλλά δεν γαμιέται, τα προσπερνάω. Το χειρότερο ήταν ότι με έκλεβα. Έκλεβα λέει. Με έκλεβα. Με έκλεβα. Μάλιστα, έκλεβες τον εαυτό σου. Πληρωνόντουσαν τα τραπέζια μου όταν εγώ είχα πολλή δουλειά, ήμουν πάνω στο μπαρ. Δεν τα έκλειναν στο σύστημα και φαινόταν ότι είχα φάει πιστόλι. Έχω πληρώσει πάνω από 300 ευρώ από την τσέπη μου εκείνη τη σεζόν. Αλλά δεν βαριέσαι, ο ενδός βλέπει. Πραγματικά. Αγάπη μου όμορφη. Συγκινήθηκα τώρα, μιλάω στην κοπέλα. Α, συγγνώμη. Τέλειο το μαλλί, είδες. Όλοι λένε για το μαλλί. Κοροϊδεύεις. Τέλειο το μαλλί λένε. Έλα λίγο να σε φτιάξω, σε παρακαλώ πολύ. Δεν μπορώ να σε βλέπω έτσι. Τώρα βγαίνει το παλιό το μαλλί. Σου αρέσει τώρα αυτό το καρέ που έχεις? Δεν είναι καθόλου ωραίο το καρέ που έχεις. Έλα να στο φτιάξω. Τελείωνε, Ζών, θα σε κόψω τα δάχτυλα. Έλα, περίμενε. Τελείωνε, γαλότσα. Δεν θα μείνει κολοτρυπίδα. Άσε με πια. Εδώ να στο φτιάξω. Ρε, τέλος. Πολύ πιο ωραία. Πού είχαμε μείνει? Την κλέβανε, παιδιά. Παιδιά, το ξέρετε ότι στη σεζόν το κάνουν συνέχεια αυτό το πράγμα. Πρέπει να είσαι πολύ κατάνθρωπος. Πολύ σκατάνθρωπος, ρε μαλάκα. Στο όταν δουλεύανε όλοι οι σεζόν, ήταν σεζονάκιδες και άκιδες μαζί, γιατί δεν δουλεύεις όλη την καιρό. Από τα μεγαλύτερα κοπρόσκυλα. Όχι όλοι, αλλά οι σεζονάκιδες ήταν για πολύ νομισματοκοπία. Εμείς είμαστε σερβιτόροι της σεζόν. Ναι, νομίζω ότι είναι κάτι. Ηρέμησε λίγο. Παιδιά, Ηρέμησε λίγο. φαγκρί μοιράζεται. Μοιράζεται ψάρι. Δεν κάνετε κάτι. Μαλάκα μπέσα, αυτοί που δουλεύουν σεζόν, κυρίως τα αγόρια, είναι οι τύποι που το ξέρουν που δουλεύουν. Ναι. Που μπαίνεις μέσα και σου λένε δεν θα το πάρεις, δεν είναι αυτό. Είναι οι τύποι που. Κάποιος χτυπάει την πόρτα. Όχι, ήταν το τέτοιο, το κινητό. Γαριδομακαρονάδα μοιράζεται, παιδιά. Θα ήθελα λίγο να ηρεμήσετε. Ρέμισε, ρε! Έχω στο μυαλό μου τώρα πολύ συγκεκριμένα. Και εγώ. Γιατί έχω δουλέψει με αυτούς. Ωραίοι νομίζουν ότι μου φαίνεται λιγάκι. Τώρα μου ήρθε, Δεν πάω στη Μύκονο να του πιάσω τα χαστούκια όπως έναν. Πραγματικά, κάντο, σε παρακαλώ πολύ, θα έρθω κι εγώ μαζί σου. Πολύ σπαστική, πολύ. Στο καλό. Αδιανόητο νόμισμα, δηλαδή δεν ξέρω. Και έχεις μετά τώρα τις πουτάνες να παίρνουνε να κλέβουνε τα λεφτά της καημένης της κοπέλας και να την χρεώνουνε κι άλλα πια από πάνω. Για πολύ κλώτσο αυτές. Για πολύ κλώτσο, πολύ σοβαρό κλώτσο. Τι έγινε, φύγαμε, σχολάσαμε. Έρχομαι. Κάντε μια ομόνοια. Γύρισα στην Ομόνοια μετά από 5 ολόκληρους μήνες. Κάντε μια ομόνοια, ενωθείτε και να τα φάτε από εκεί που πρέπει, όπως πρέπει. Για πάμε. Έλεος. Εντάξει. Ναι. Αχ,
Άστο. Έκανε μυθοπλασίες συνέχεια. Μας είχε πει πάω Ελλάδα 10 μέρες, ήμασταν εξωτερικό. Δεν πήγε ποτέ, την είδαμε 3 φορές να περνάει έξω από τη δουλειά. Μας έλεγε ότι ξυπνάει στις 4 και ετοιμάζει πρωινό για το σύζυγό της. Ήρθε μία φορά αυτό στο μαγαζί και της λέει πόσο υπναρού είσαι, ξύπνα μία φορά και μισή ώρα πριν έρθει στο μαγαζί. Μας έλεγε ότι η μαμά της πέθανε ενώ ζούσε και είχαν επαφές. Μας έλεγε ότι είχε κατσίκα και πέθανε. Αχ, σαν τη Θοδώρα. Μας έλεγε ότι ήρθαν πελάτες και την δίρανε μία μέρα που δεν δουλεύαμε εμείς σε σημείο που δεν είχε κάμερες. Και σιγά σιγά την ανακαλύψαμε εμείς. Μιλάμε για πολλά ψέματα χωρίς λόγο. Τότε νευρίαζα πάρα πολύ. Τώρα κρατάω την κοιλιά μου με τα γέλια που κάνω κάθε φορά που τα θυμάμαι. Αυτό θα έλεγα τώρα, ότι είναι πάρα πολύ αστείο. Εγώ, αν είχα τέτοιο υπάλληλο, θα τον άφηνα λίγο. Δηλαδή, το τράβαγα λίγο να μείνει λίγο, να γελάμε λίγο έτσι για το γέλιο. Αν είχα τέτοιο πράγμα. Παιδιά, πάρα πολύ αστείο. εγώ να ρωτήσω κάτι. Πού έμεναν αυτοί, γιατί έλεγαν ότι πηγαίνει συνέχεια την επισκέπτεται σε Ελλάδα και γιατί. Στη Γερμανία. Ωραία, και γιατί έχει κατσίκα. Ποιος έχει Εγώ αυτό ρωτήθηκα, πού την έχει την κατσίκα. Αυτή! Στο χωριό. Είπε ότι πέθανε η κατσίκα της. Υπέροχα. Πας καλά! Υπέροχα. Όλα. Όχι, συγγνώμη, η κατσίκα δεν πέθανε. Τι Απέθανε. πέθανε, το είπες. πέθανε η κατσίκα. Ναι, και τι, δηλαδή την είχε ας πούμε σαν το σκύλο. Τι ήταν, ο Τάσος ήταν σε Δεν κατσίκα. έχει κατσίκα, δεν κατάλαβα. Την έχει ρε παιδί μου, αλλά. Πολλοί έχουν πέθει κατσίκα. Τι λες, εσύ. Πολλοί έχουν κατσίκα. Παραλίγο να όντως. κλέψω ένα κατσικάκι τώρα στοιχείο. Στο είπα αυτό. Γιατί? Το είδα στον δρόμο με τη μάνα του και ήμουν στο τσάκα να πιάσω κλωτσίες τη μάνα και να βάλω μέσα στο μωρό. Αλλά δεν το έκανε, φοβήθηκα. Γιατί? Το ήθελα. Ήθελες να πάρεις κατσικάκι. Να το πάω. Είναι πάρα πολύ ωραία τα κατσικάκια. Ήθελα να το πάω να δώσω στη μάνα μου, ρε φίλε. Είχα ένα, αλλά πέθανε. Είχες κατσίκι. Και εσύ, Παναγία Είναι και μάστιγα. Χριστέ. Ένα Να δω θα τι σου άλλα πω. ψέματα θα πήρε μαλάκα ο κόσμος. Πέθανε η κατσίκα μου. Θα έρθω εγώ αύριο και θα πω παιδιά, πέθανε η αγελάδα μου. Ναι, δεν έχει πει λίγα κι εσύ. Έχω πει εγώ ψέματα, πας καλά. Έχει πει ότι σηκώνει το πρωί και κάνει πρωινό κάθε μέρα, αυτά τα έχει πει. Τι κάνω. Δεν το είδες που το έφερα. Αυτά αγαπούμε είναι overnight oats. Ναι. Γιατί έχεις μπλέξει με πούστερα που γνωρίζει τι είναι αυτό που έχεις φέρει. Ναι, αλλά το φτιάξα σήμερα το πρωί. Δεν το φτιάξεις σήμερα το πρωί γιατί πρέπει να το αφήσεις στο ψυγείο όλο νυχτό. Το αφήνω στο ψυγείο. Τι ώρα είναι? Του μάζιο. Λοιπόν, ξέρω τι κάνεις. Τι κάνω, πάτε πάλι να με βγάλετε Λοιπόν, ψεύτη. άκου. Αυτό είστε! Πάτε να με βγάλετε ψεύτη, γιατί να με βγάλετε ψεύτη, εμένα Διαλάμε, δεν ρε, έχω το κακομοίρι, κάνει. ό,τι και να Βάζεις πει. ένα τσουκάλι παιδιά. την Κυριακή, το μοιράζεις σε τέτοια Ναι, και το έχεις όλη την εβδομάδα. Ναι. αυτό Και γι' αυτό κάνω. βρωμάει κιόλας. Χαλασμένο! Κοίτας, δεν είναι χαλασμένο. Είναι που είναι το κεφίρ χαλασμένο. Σήμερα έβαλα το Γι' κεφί. αυτό είναι λαστό. Ω, δεν το βάλες σήμερα, βρε. Σήμερα το έκανα, ορκίζομαι. Τι γεύση είναι? Αλήθεια λέω και εκεί κοίταξε με εμένα. Αλήθεια σου λέω, σε παρακαλώ. Απλά γι' αυτό χέζεις λεκάνες. Και εκεί, λοιπόν, λίγο ένα stop τώρα. Μετά θες και. Συγγνώμη, πρέπει να τη φτιάξω το μαλλί. Συγγνώμη. Α, δεν είναι καλά. Πού είναι το τέτοιο, μωρέ! Έφυγε το καλτσόν. Ναι! Γύρισε πλάι, γύρισε τώρα, immediately. Κώστα γαμιέσαι. Τι! Καλά είναι οι γελίες φωτογραφίες που έχετε με μένα στα κινητά σας. Όχι, το ρε έχω παιδιά, στείλει πουθενά. πόσα. Δεν έχει σημασία. Κάποια στιγμή να πεθάνεις και κυκλοφορήσουν. Έλα ρε μαλάκα, μην το λες αυτό τώρα, γιατί ήθελες να πεθάνουμε. Πώς δεν θα πεθάνεις, θα πας και πρώτη. Σκάτσε που θα πάω πρώτη. Γιατί? Από τις μαλακίες που τρως. Δεν τρώω μαλακίες, προσέχω πάρα πολύ. Το βλέπω. Είναι ή δεν είναι ο Τούπακ. Καλά είναι ρε, δεν θα βρω ρε. Δεν θα μου στείλει ρε. Ο Θα σου Τούπακ, στείλει. πάρα πολύ ωραίος άντρας. Θα σου στείλει. Πάρα πολύ Να ωραίος ξέρεις θα σου άντρας. στείλει, μην το Έλα. ξαναπείς αυτό. Ένα θα σου πω, καλοκαιριάτικα δεν έκανα μπάνιο, βασικά γενικά δεν έκανε μπάνιο και του έλεγα καλά έχει προσφορά αποσμητικά και αφρόλουτρα φοβερό, μπας και άλλα τίποτα. Μιλάμε για μποχύλα, δεν συζητώ τα τρίπια που κάμισα και παπούτσια και ήταν και πολιτής, πήγαινε και στον κόσμο έτσι. Παιδιά, με τη βρώμα είχα και εγώ συνάδελφους σοβαρά βρωμιάριδες που είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα για αυτόν που έχει το μαγαζί. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Και δεν θα ξεχάσω ένα πάρα πολύ καλό παιδί δυστυχώς που δουλεύαμε μαζί σε Τα καλά παιδιά τους πηγαίνει. Μα γαμώτο το ξέρω ρε μαλάκα, το ξέρω, μόνο το καλό παιδί είναι άπλητο. Γιατί ρε παιδιά τα καλά παιδιά είστε Ο Αρχίδης άπλυτα. δεν είναι τόσο εύκολα να το πεις που πας έτσι μωριμπόχα. Γιατί ο Αρχίδης ξέρει ρε μαλάκα, κατάλαβες. Ο Αρχίδης είναι Συνήθως τοξικός είναι καλό αλλού. χοντρό Ναι. παιδί με μαλλιά. Τι, πώς δεν καλά. περιγράψεις ένα. Σκάσε!
Εγώ καταρχήν δεν είμαι χοντρό. Όχι, αγάπη μου, προστίγου. Λοιπόν, δεύτερον, καταρχήν δεν μυρίζω. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Μα δεν λέμε για σένα. Δεύτερον, πες για το Αυτός ο παιδί. κακομοίρης βρώμαγε τέλος πάντων, Γιατί? παιδιά. Παίζουμε το δύο αλήθειες και ένα ψέμα. Παίζουμε το δύο αλήθειες και ένα ψέμα. Αυτά αλλού, όχι σε μένα. Έμαθε χθες για το δύο αλήθειες και ένα ψέμα και είπε να το χρησιμοποιήσει. Δεν τρέπεσαι, μωρή. Πού τα έμαθε? Εκείνος μου τα λέει. Τι τα είπαμε, εγώ και μαζί με τον Πάρη. Για πες, το παιδί αυτό πόσο χοντρό. Πόσο. Βρώμαγε θάνατο και μέχρι που παιδιά αναγκάστηκα με πάρα πολύ ευγενικό όσο μπορούσα δηλαδή τρόπο να του το πω. Το κατάλαβε. Το Πώς κατάλαβε, το το είπες, έκανε ρε παιδί μου? χειρότερο που το κατάλαβε, παιδιά! Τι? Και ήρθε την άλλη μέρα και μου λέει για μύρισε! Oh no. Μύρισες. Μύρισα, μοσχομύριζε. Α, Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ, μπορείς να φανταστείς. επειδή σου είπε για μύρισε. Βρε, ακόμα στεναχωριέμαι γι' αυτό το πράγμα. Ναι, βρε, αλλά του σώσες τη ζωή. Καλά, τώρα άμα το ρωτήσεις σίγουρα πρέπει να με κοπάει, επειδή έφυγα εγώ, για μένα το έκανε. Με αγαπούσε πολύ. Α, σε γούσταρε. Όχι, με συμπαθούσε. Σε γούσταρε. Του έλεγα στις άλλες βάρδες κάνω τι θες. Σε μένα. Το άφησα επιλογή. Α, τι λες. Όταν δουλεύαμε μαζί, Θέλω να μυρίζω ωραία. Δευτέρα, Πω, πω, Πέμπτη και παιδιά. Παρασκευή δουλεύαμε μαζί. Εγώ Εγώ σαν τώρα. Παιδιά, εγώ δεν θα ξεχάσω ένα παιδί. Σκέψου να είναι Δευτέρα, να πρέπει να πας στη δουλειά, 1000 συγγνώμη σε όχι, διακόπτω, έτσι. Ναι. Και Δευτέρα και δουλειά και θανατήλα. Ναι, όχι. Δεν σε θέλει, αγάπη μου, δεν σε θέλει, όχι. Αφήστε μας να ζήσουμε. Εμείς μέσα στο κατακαλό καιρό, παιδιά, το παιδί καταπληκτικό στις πωλήσεις, ήταν βοηθός για πωλήσεις, γιατί λέω ότι εκεί πέρα στην Μύκονο πωλήσεις κάνουμε, δεν κάνουμε σέρβις. Πουλούσε συνέχεια το ένα τ' άλλο, βοηθός από εδώ, από εκεί τη συνέχεια. Διά όμως. Όλος ο όροφος, δεν καταλαβαίνετε. Όλος ο όροφος και μια μέρα δεν θα το ξεχάσω, δεν πρόλαβαν να στεγνώσουν τα ρούχα του. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε τι μύριζε. Σαν μια γκόμενα μιας φίλης μου που τα άφηνε και στεγνώνανε μέσα στο πλυντήριο. Μέσα όμως. Μιλάμε για σαπίλα. Σαπίλα στην κοπέλα, κούκλα. Πρέπει να σας την πει αυτή την ιστορία αυτή η φίλη κάποια στιγμή. Κούκλα έστριβε, σας τορκίζομαι όμως το τετράγωνο και ξέρεις ότι έρχεται. Καλό παιδί κι αυτή! Δεν καταλαβαίνετε. Φίλοι μας, αδιανόητοι. Θάνατος. Θάνατος. Με συμπαθούσε και καθόταν και δίπλα μου συνέχεια. Αυτή είναι η χειρότερη που έχω μυρίσει ποτέ μακράν στον κόσμο όλο. Μόλις είχα διοριστεί στην δουλειά αυτή, τομέας υγείας, τις πρώτες μέρες κάναμε μία εκπαίδευση. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογώ, έφτασε η στιγμή να σηκώσουμε έναν συνάδελφο με σανίδα, 2 κορίτσια και δεν μπορούσα. Με έβαλε να το κάνω αρκετές φορές και μετά μου πετούσε. Ρε, αλήθεια δεν κατάλαβα τίποτα. Τι ήσουνα? Κλείσε. Ήσουνα στο τέτοιο, έκανες τραυματοεφορείς. Μάλλον. Πες Ξανά το. την αρχή δεν άκουσα. Εγώ ή αυτή. Μόλις είχα διοριστεί στη δουλειά αυτή. Τομέας υγείας. Τις πρώτες μέρες κάναμε μία εκπαίδευση. Τέλος πάντων, μην τα πολυλογώ, έφτασε η στιγμή να σηκώσουμε έναν συνάδελφο. Συγγνώμη. Εγώ δεν το ξαναλέω. Συγγνώμη, 2 τρίχες καεί κανέλα. Με τρόμαξες κιόλας κατάσταση. Έλεος! Όχι να βλέπετε τι συνθήκες είναι αυτές. Εγώ τι να πω για αυτές τις συνθήκες εργασίας. Άσε κάτω την κουτάλα. Άσε την κουτάλα καλά. Τι να πω για αυτές τις συνθήκες εργασίας. Περίμενε. Σας έχω πει ότι έχω κάψει τις μασχάλες μου. Slow motion. Όχι, όντως έχω κάψει τις Τη μύτη του Κώστα έκαψες. Όχι, τις έχω κάψει. Κανονικά. Γιατί? Γιατί δοκιμάζω όλα αυτά τα. Εδώ και Deodorant. 3 χρόνια δοκιμάζω τέτοια ρολόγια. Βάζει είναι με αυτά τα λέιζερ που πάτε και κάνετε. Deodorant. Τι λες καλές, θα το λέιζερ δεν έχει. Και έχω κάψει τη μασχάλη μου από τα τόσα πολλά μασχαλιτικά που έχω δοκιμάσει μέχρι να βγει το κατάλληλο. Λοιπόν, μόλις βγει το κατάλληλο, ουέ και αλίμον ολονόνενενενε. Ολονόνενενενε. Από τα φαρμακιά, τον πουλο όλοι. Θα μπω εγώ μες στα φαρμακιά, τα βγάζω όλα. Έλα. Το δικό μας, παιδιά, εγώ αυτό που έχω δοκιμάσει το τελευταίο δείγμα είναι υπέροχο. Δεν υπάρχει καλύτερο. Είναι υπέροχο Ρε, όντως. δεν Ποιο δικό καταλαβαίνεις. μας? Μιλάμε στα 3 χρόνια Αυτό πόσα μπορεί να δεν δοκιμάσει έχει ένας άνθρωπος. Δεν έχω δοκιμάσει 10, δεν έχω δοκιμάσει 20. Έχουμε βγάλει. Δείγμα. Αχ, συγγνώμη, δεν το κατάλαβα. Συγγνώμη.
Ωραία. Σήμερα είμαι Ξανθιά, συγγνώμη. Μην χαλάσει το vibe. Ενώ χωρίς την περούκα, Για πείτε εδώ τι βίντεο κάνουμε. Λοιπόν, με δύο σανίδες σηκώνανε μάλλον, κάνανε... Τραυματιοφορείς. Ωραία. τραυματιοφορείς. Ναι. Ωραία. Ναι. Και δεν μπορούσα. Ναι. Με έβαλε να το κάνω αρκετές φορές και μετά μου πετούσε αντικείμενα κάτω για να μάθω, λέει, πώς να σηκώνω και μετά από αυτό δεν μπορούσα να κουνηθώ για μέρες. Να σημειωθεί ότι είμαι 62 κιλά. Δεν θα με έλεγα πολύ χοντρή ούτε αδύνατη όπως όλοι οι συνάδελφοι. Παρόλα αυτά, άκουγα συνέχεια σχόλια του τύπου «Α, αυτή δεν κάνει για την δουλειά, δεν θα μπορεί να». Και Ότι μετά- λέγανε οι συνάδελφοί της ότι δεν κάνει για τη δουλειά. Είναι 62 Ευχαριστώ ρε Φάρε, στο διάλογο τόση ώρα μου λες Αν ότι έχουν μαλακία 62 έχει υποθεί. κιλά. Πέραν τα 62 κιλά. Ναι, και δεν είπε ότι Δεν είναι είμαι χοντρή. λίγο είναι χοντρή ούτε πολύ αδύνατη. Είναι με τα καλά του ο Μόλι κόσμος. πουτάνα. Είναι καλά οι άνθρωποι. Εξαρτάται το ύψος. Μαλάκες, πόσο body dysmorphia μπορεί να έχει όλη η γη. Πότσο. Πόσο χάλια είμαστε όλοι. Πραγματικά. Πόσο τούβλα. Πάμε. Και εκεί έπαθα σοκ. Τι μωρή. Από πού ξέρεις εσύ την του body dysmorphia? Ωραία, θα σου βγάλω καλά. ένα ό,τι δέντρο έχεις. Δέντρο έχεις. Μπράβο. Δέντρο διόντι. Δέντρο, λέω τι είναι ρε. Πού το ξέρεις εκεί? Κικουλά, εδώ ξέρει το demonetize, μωρή. Ξέρεις εσύ το demonetize. Το demonetize το ξέρω κι εγώ. Αλλά Όλα. εσύ που ξέρεις τον body dysmorphia? Έχω πει δύο ψέματα στη ζωή μου. Τι? Το ένα είναι ότι έχω πάει φυλακή και το άλλο είναι ότι δεν ξέρω αγγλικά. Μπράβο! Απλά όλοι νομίζουν ότι. Τα λέμε για I'm μας. so glad for you, my darling. Στα εξωτερικά να τη δείτε. Συνάδελφος το έπαιζε αφεντικό και έδινε διαταγές ενώ υποτίθεται πως είχαμε την ίδια θέση στο μαγαζί. Μέχρι εγώ το έχω διαβάσει. Έπειτα κατάλαβα και είδα πως τραβιόταν με το αφεντικό και πηδιόντουσαν στο μαγαζί. Η συμπεριφορά της καθ' όλη την διάρκεια που δούλευα στο μαγαζί ήταν άθλια. Σέσπαγε τα νεύρα της στο προσωπικό, μιλούσε άσχημα σε όλους και έλεγε πάρα πολλά ψέματα. την είχε Όταν μικρή, αυτός δεν παραιτήθηκα, μου έστειλε μήνυμα και με έβριζε πολύ άσχημα γιατί φυσικά της τα μετέφερε όλα ο εργοδότης. Έχω μπερδευτεί ρε παιδιά. Κι εγώ. Πιανείς. Δεν την πήδαγε καλά αυτός. Όχι, παιδί μου. Αυτή γιατί είχε νεύρα. Αφού γαμιόντουσαν. Ήταν. Ρε. Δεν παίρνει Με καλά. την άλλη. Όχι. Δεν ήταν καλή ψωλή. Αυτό σίγουρα. Λοιπόν, πρώτον. Δεύτερον, αυτές ήταν δύο φίλες. Αλλά η μία το έπαιζε Δεν και ήταν καλά. φίλες, ήταν συνάδελφοι. Ήταν συνάδελφοι, ωραία, εντάξει, συγγνώμη. Ήταν συνάδελφοι και η άλλη το έπαιζε και καλά ιστορία. Αλλά μετά έμαθα ότι η άλλη που το έπαιζε ιστορία. Με τον εργοδότη. Και γι' αυτό. Και μετά όταν έφυγε αυτή που έπρεπε να φύγει, η άλλη που με τον εργοδότη, του μετέφερε λόγια του εργοδότη ότι και καλά την παραγιά τη μαλακή. Καλά, άλλο είπε τέλος πάντων. Αυτό είναι. Αυτό δεν είναι. Αυτό στο Και εγώ τέλος. αυτό κατάλαβα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κωνσταντίνα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα, μου, σε μπες να ξαναδείς το ευχαριστώ. βίντεο και δες τι είπατε. και τι. Έχεις μικρόφωνο. Είναι σαν Κωνσταντίνα, τώρα σε εμάς, ευχαριστώ. ξέρω εγώ, να έρθει ο... Ένα τυχαίο παράδειγμα. Ο Κώστας. Ποιος Κώστας? Δεν ξέρω τι λέει. Τούτος. Παιδιά, πάτε καλά. Εγώ ποτέ δεν έκανα τέτοιο. Το έχετε κάνει. Τι λες, καλέ, με πατάει σε μένα. Εμένα με την Αντρέα, άντε με την Κική, πες. Με την Αντρέα δίνεις κανένα δυο. Ούτε καν! Αντρέα μου, μην πιστεύεις αυτά που λένε. Το διήμερο που κλείσαμε στην Αράγωβα δεν είναι γιατί θέλω να σου τη μέσα. Ίντερσεξ. Εντελώς πια. Σου έχω την χειρότερη Να συνάδελφο. σου πω, Κώστα. Μαλάκα, εγώ πάθει σοκ, αλήθεια. Μέχρι να με έχεις ξεχάσει. Σε έχω. Βασικά δεν με έχεις ξεχάσει. Δεν Σε έχεις δει έχω την αφήσει. εξέλιξή μου. Έχει Ναι. εξελιχθεί αυτό που είχα να Δεν έχεις δει την εξέλιξή μου. Μαλάκα, μπράβο. Thanks. Super queer. Thanks. Μαλάκα, είσαι- Γνώση. Σου έχω την χειρότερη συνάδελφο της χρονιάς. Σε μαγαζί με 8 άτομα προσωπικό ή τυπικά άφηνε το κινητό της στο δωμάτιο προσωπικού που κάναμε 2-2 διάλειμμα και αφήναμε όλες τα κινητά μας εκεί. Με τη Γιατί? διαφορά ότι εκείνη έβαζε εγγραφή φωνής από την ώρα που έπιανε δουλειά μέχρι την ώρα που σχολούσε. Με τι μνήμη μόρι πουτάνα. Και καλά έκανε. Μετά πήγαινε στο... Μόνο εσύ. Μαλάκα, εσύ θα το έκανες πάρα πολύ άνετα Εγώ αυτό. δεν το έκανα, αλλά έκανα στα
Όλοι. Και θα καθόσουν 8 ώρες να ακούσει καθόταν 8 ώρες να ακούσει. Μετά είχε δουλειά όλο το βράδυ. Γι' αυτό πήγαινε εξάγρυπνη στη δουλειά. Και η σκέψη μου είναι να σκάσω στο σπίτι σας, έχω κουτσομπολιό και να παίξω αυτά τα χείλη. Για να δει αν λένε κάτι αρνητικό Πάρα για πολύ την αστείο. ίδια οι υπόλοιπες. Σε αυτό το δωμάτιο να σημειωθεί ότι μιλούσαμε με σχέσεις, με οικογένεια και φυσικά η εργοδότρια μιλούσε με τράπεζες και λογιστές και η τύπης άκουγε 8 ώρες ηχογράφηση μετά τη δουλειά. Καλά, σιγά τα μυστικά του κράτους που θα. Καλά. Καλά, πού το ξέρεις όμως. Σιγά τις μαλαγίες. Παιδιά, ο Αυτή Πάρης. ήταν Λολίτα, δεν είχε παρέα σπίτι, έγραφε, βγαίνει κάτι τηλεόραση, δεν είχε, δεν ξέρω. Και έβα πάταγε εκεί να έχει κάτι να Ο ακούει. Πάρης ξέρω πως το έκανε αυτό. Το Ο έχει Πάρης θα απαιτεί. ερχόταν και θα μου έκανε. Και θα πάταγε play. Ο Πάρης, παιδιά, ξέρετε τι θα έκανε. Θα το έπαιζε πολύ πιο έξυπνο όμως. Θα έφυγε ένα AirPod. Το ξέρετε αυτό με το AirPod. Γράφει το Αφήνεις AirPod. ένα. Αφήνεις AirPod και γίνεται walkie-talkie. Και το βάζεις το άλλο στο αυτί και ακούς τι λένε. Ναι. Σε ένα άλλο δωμάτιο. Το έχω κάνει. Σε μενά. Σε μένα. Μη το AirPod. Μη δω ακουστικά, ό,τι και να δω θα σε κατηγορήσω. Θα Ό,τι ήταν και να δω. τέλειο, Αυτό το τέλειο. κάνεις. Και αυτά να δω θα σε κατηγορήσω. Γιατί και αυτά πρέπει να το κάνουν. Και Αυτά αυτά. δεν το κάνουν. Ναι, του 600. Πώς θα βάλουμε όλοι το ένα εδώ. Δεν ξέρω. Καλά σε λέει και εσύ, Δεν άστο τα το παιδί, ξέρω. δεν το βλέπεις τώρα, μια χαρά είναι, δεν έχει κάνει κάτι. Καλά. Συνάδελφος 40 χρονών εμετικός Βοηδαρός. Βοήδαρος βρε, βοήδαρος, βοήδαρος, δηλαδή έλεος, ούτε ελληνικά δεν ξέρουμε πια εδώ μέσα. Κουρευόταν όλη μέρα. Έφερνε τα περάκια με φαγητό της μαμάς του. Είχε Παναγίτσα wallpaper στο κινητό I love. και όλη μέρα μας έλεγε φιδιές. Τι? Σοβαρό bullying σε υφιστάμενη συνάδελφό μας και απαιτούσε να του μιλάμε στο πληθυντικό. Όπου βλέπεις πολλές Παναγίες. Ούτε μισή φορά δεν το έκανα, εννοείται. Όταν έφυγε έκαιγα φασκόμηλα σαν την τούνη για να φύγει η άθλια ενέργειά του. Αυτή είναι αυτή. Μαλάκα. Δεν υπάρχουν πιο λολί από τους υπερθρήσκους και πιο φασίστες στη γη. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που έχει φόντο την Παναγία ταιριάζει πάρα πολύ να τα κάνει όλα αυτά. Ναι. Επίσης σε μένα το χειρότερο ξέρετε τι είναι. Είσαι ρε, 40 χρονών γομάρι. Βοήδαρος. Πού σου ρε βοήδαρε. Και φέρνεις φαγητό από τη μάνα σου. Πήγαινε σκλαβενίτη ρε. Αυτό σου πήραξε. Πήγαινε, ναι! Να βάλει τον κόλο του κάτω να μάθει να μαγειρεύει. Που ούτε να μαγειρεύει δεν ξέρει. Όλα έτοιμα τα περιμένει από τις γυναίκες και από τη μάνα του. Προσεύχεται στην Παναγία κάθε μέρα τουλάχιστον, μαλάκα. Ναι, πω Παναγία μου. Αυτή είναι στο Facebook που στέλνουν αυτές με τα τριαντάφυλλα καλημέρα. Όχι, αυτά στην ηλικία μου Αυτά είναι οι Ελίνα. θείες. Οι θείες, όχι. Οι άλλοι είναι που στέλνει η Παναγιά μαζί μας. Για πάτα κουμπί. Τις χειρότερες συναδέλφους, διάδα φωτιά, μου πετούσαν τη στολή της δουλειάς στα σκουπίδια. Τις αφήναμε εκεί σε ντουλαπάκια με αποτέλεσμα να αργώ ενώ βρισκόμουν ήδη στο χώρο εργασίας, καθώς έψαχνα τη στολή μου και έκρυβαν το φαγητό μου. Προφανώς και το ανέφερα στην εργοδότρια, η οποία δεν σήκωνε κουβέντα, θεωρούσε πως είμαστε οικογένεια εκεί, μέσα μην χέσω. Σε άλλη δουλειά με έβαζαν ενώ να είχε βάλει το κόσμο το τσατσίπι μαγαζί να να μιλάει. καθαρίζω το πάτωμα γονατιστή με πανί, σαν τη ταυτοπούτα μπροστά στον κόσμο. Μάλιστα. Γουάε. Μάλιστα. Παιδιά, τώρα τι θυμήθηκα. Τι σου λέει Θα πω κάτι πολύ άσχετο. Τι. Έχω πιάσει πρώτη μέρα δοκιμαστικό δουλειά στο Παγκράτη σε ένα μεζοδοπολείο σερβιτόρα. Να, Και έχω άγχος, παιδί μου, και πρώτη μέρα ξέρεις. να. Πάω πάνω κάτω και έχει ένα ζευγάρι ξένους, μεγάλοι άνθρωποι με ένα λικόσκυλο. Όπου εγώ όλη την ώρα κοιτάω το λικόσκυλο. Και του χαμογελάω κιόλας, λες και είναι μωρό. Είμαι ρεζίλο όλη τη βάρδια. Λοιπόν, πάνω κάτω κοιτάω ξανά το λικόσκυλο. Εγώ δεν ξέρω γιατί το έκανα αυτό τόσο έντονα. Όποτε πέρναγα από το σκύλο, κάτι του έλεγα. Και σε κάποια φάση κρατώ 2 κανάτες γυάλινες. Γεμάτες. Μεγάλες γεμάτες. Και έτσι όπως πηγαίνω να μπω μέσα στο μαγαζί, είναι αυγό, δεν θυμάμαι. Να μπω. Έχει ένα σκαλοπατάκι, παιδιά, τόσο χαρτί. Χαρτί, αυτά με έχουν γαμίσει. Αυτά είναι τα πιο ύπουλα. Αυτά με έχουν γαμίσει. Ναι, ισχύει. Φύγανε και κανάτες την ώρα που πάω να μπω, κάνω μια έτσι και κοιτάω το σκύλο ρε πάλι. Δηλαδή μου άξιζε, αλήθεια σας λέω. Μπήκες μέσα στη λατζά. Τίγκα το μαγαζί μέσα έξω. Μπήκες. Και μπαίνω, ξαπλώνω μέσα στη σάλα του μαγαζιού. Ξάπλα όμως, αλλά με φόρα. Πέταξα με τις κανάτες έτσι. Και κάνω πάου και σπάνε οι κανάτες και μένω έτσι. Μόνο με τα χερούλια. Δεν είχε κανάτες.
πόση ώρα και λέω και εκεί μείνε εδώ. Μέχρι να έρθει κάποιο να σε σηκώσει. Δηλαδή δεν έκανα τον κόπο να σηκωθώ από την τροπή μου. Σκέψου όμως ότι οι δύο τουρίστες, οι ξένοι άνθρωποι, το είδανε όλο αυτό. Και τη Λολή που κάθε 5 λεπτά παίρνει και χαίρεται για το σκύλο. Πόσο άξιζε να φύγω με την γρανάτα. Ο σκύλος ακόμα με θυμάται. Αγάπη μου. Πολύ ρεζίλη. Αχ, παιδιά, τώρα θυμήθηκα. Εγώ φέτος το καλοκαίρι που δούλευα στο καφέ, εγώ στη ζωή μου να έχω ρίξει 3 φορές πιάτο και να έχω σπάσει. Τίποτα, ρε. Ναι. Δεν ήταν χόμπι. Α, εγώ προσέχω πάρα πολύ. Καλά, πολύ. κι εγώ. Εκείνη την ημέρα μου στέλνει τέλος πάντων ένα παιδί που νταλαβεριζόμασταν, αλλά σταματήσαμε να μιλάμε. Όχι, αλήθεια λέω. Δεν το πιστεύω. Αλήθεια λέω! Εγώ νομίζω ότι σε παρακαλάει να Και γυρνάω, όχι ρε, ούτε καν. Και γυρνάω και του λέω έτσι είσαι, γιατί νευρίασε. Εγώ του έδειξα όλο μου το θυμό εκείνη την ημέρα. Του λέω μαλάκα, με γάμισες, πραγματικά, τώρα θα σε γαμίσω κι εγώ. Και καλά του έκανες. Και του έστειλα. Άντε με τον κάθε μαλάκα. Ακριβώς. Άντε με τον κάθε μαλάκα. Λοιπόν, και του έστειλα μήνυμα. Νευρίασα εγώ πάρα πολύ γιατί μου απαντούσε. Του λέω βρε μαλάκα, πας καλά, είναι δυνατόν να απαντήσεις σε μένα? Ποιος νομίζω ότι είμαι, ρε μαλάκα, το 49%. Άντε χέσου. Και νευριάζω, και πώς νευριάζω έτσι. Οι άνθρωποι περιμένανε πόση ώρα? Πρέπει να περιμέναν σίγουρα μισή ώρα για να φάνε. Αυτά που του τάπες? Στο κινητό. Λοιπόν, και γυρνάω και λέω εντάξει, έτσι είσαι γάμο, άντε και μου και στο διάολο. Και περίμεναν οι άνθρωποι να φάνε. Και πώς βγαίνω με φόρα. Και παίρνω, παιδιά, είχαμε κάτι ψηλές καρέκλες, τις παίρνω μαζί με τα πιάτα και δεν τις είδα ποτέ, απλά έπεσα πάνω τους. Και πέσανε, και εκείνη την ώρα το μαγαζί ήταν άδειο κατά καλό καιρό μέσα στον Ιούλιο. Το πάνω ακούστηκε μέχρι εδώ. Δεν καταλαβαίνεις, και απλά τους κοίταξα και τους είπα, ήταν αυτό, τους λέω μια... Στα αγγλικά τους κάνω μια... In a minute. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Γιατί κοιτούσαν τα πιάτα κάτω. Πρέπει να πεινούσανε πάρα πολύ. Ήτανε πατέρας και κόρη, πεινούσανε πάρα πολύ. Θα πήγες έτοιμα και τα ρίξες, Ναι, μα τα έτοιμα σου λέω εκείνη την ώρα αυτοί ήταν έτσι, περίμεναν έτσι. Να αναφάνε, να κατευθείαν την μπουκιά. Και κοιτάω τα φαγητά, κοιτάω και αυτό. Είναι μένετ. Μετά με αφήσανε και 25 ευρώ. Ευχαριστώ, τα φιλιά μου στην Αμερική. Τους εξήγησα όμως τι συνέβη, Παιδιά, τους λέω χίλια συγγνώμη, τους λέω να σας δείξω και τα μηνύματα, να σας τα κάνω μετάφραση, ό,τι θέλετε. Με πιστέψατε. Τι έλεγαν τα μηνύματα? Τώρα θα δούμε τα μηνύματα, θα δούμε. Ναι. Και τα μετέφρασες. Στορκίζομαι τη μια μέρα. Λέω αν θέλετε να σας τα μεταφράσω. Θα έρθω στη μονοκατοικία που μένεις και θα βάλω γύρω σειρματόπλεγμα πολύ. Θα πάω να ανοίξει η πόρτα και θα μπορώ να βγεις. Θα δεις. Εξηγήθηκα, έπρεπε να εξηγηθώ στον πελάτη. Είπα εγώ κάποια λόγια. Πάμε. Δούλευα με μία ξινομούρη κακόψυχη μέχρι το μεδούλι, από αυτές που δεν δουλεύουν για να βγει η βάρδια, αλλά για να σου ρουφήξουν την ενέργεια. Από την πρώτη στιγμή μου έκανε τη ζωή μαρτύριο. Με βλέμμα εριονικό, με ύφος ανώτερο, λες και ήταν αφεντικό. Ενώ δεν ήταν τίποτα παραπάνω από μία τοξική παρουσία μέσα στο χώρο. Το μόνο που ήξερε ήταν το ταμείο. Κάθε φορά που πήγαινε για δουλειά, περνούσε πρώτα από εκεί, έπαιρνε τα λεφτά και τα μισά τα εξαφάνιζε στην τσέπη της χωρίς ίχνος ντροπής. Και μετά έκανε πως δεν ξέρει, πως όλα είναι εντάξει. Για τα tips, εκεί μιλάμε για κανονική αρπαχτή. Έσκυβε όπου έβλεπε κέρμα από τραπέζια, από πάγκους, από χέρια πελατών σχεδόν. Έφτασε στο σημείο να κρύβει 20 στο παπούτσι της, τόση ξεφτύλα. Καμία αξιοπρέπεια, καμία αίσθηση ορίου. Και δεν έφταναν όλα αυτά, πετούσε παραγγελίες στο πάτωμα, επίτηδες, ποτήρια κάτω, ροφήματα, χαμένα, χάος, και φώναζε στον κόσμο για μένα, λες κι εγώ έριχνα τον δίσκο. Ενώ να μπαίνω μέσα στο μπαρ σαν το μαλάκα και να ξαναφτιάχνω από την αρχή. Να τρέχω να απολογούμε στους πελάτες για λάθη που δεν έκανα ποτέ, ούτε συγγνώμη. Μόνο αδιαφορία και ηρωνικό χαμόγελο. Τον περισσότερο χρόνο καθόταν έξω με το κινητό στο χέρι. Να μιλάει, να γελάει, να χαζεύει. Αυτό γιατί το αποθήκευσα εγώ, γιατί μ' άρεσε. Η δουλειά να πνίγομαι, ο χώρος να καίγεται και εκείνη απλώς θεατής. Σηκωνόταν μόνο όταν ήταν να πληρωθεί τραπέζι. Εκεί θυμόταν ότι δουλεύει. Έπαιρνε τα λεφτά, έπαιζε το ρόλο της ευγενικής και πάλι τα μισά στην τσέπη. Σχολίαζε τα πάντα, όχι για να βοηθήσει, για να διαλύσει.
Έψαχνε αφορμή να μειώσει, να με ξεφτυλίσει, να με κάνει σκουπίδι μπροστά στον κόσμο, μπροστά σε όλους. Λίγο νερό. Κάτσε, δεν τελείωσα. Με κοιτούσε και μιλούσε, λες και δεν αξίζεις τίποτα. Καθαρός ψυχολογικός πόλεμος, δηλητήριο. Ένας άνθρωπος που έκανε τη δουλειά πιο βαριά από όσο ήταν ήδη. Μη σχολιάσω ότι επειδή πάντα το ταμείο έβγαινε γάμισέτα, με έβαζαν να τα πληρώσω γιατί αυτή ήταν η παλιά και δεν κάνει ποτέ λάθος. Πήγαινα ως φοιτήτρια για δουλειά για να μπορώ να βγάζω τον μήνα και βγήκα πνιγμένη στα χρέη. Και σε έβριζε και στα αλβανικά, ρε μαλάκα. Λοιπόν, αυτό το έχω κάνει screenshot γιατί θα τη λυπήθηκα. Εγώ έγραψε διάλειμμα. Ναι, που έγραψε 3 σελίδες. Εγώ πιστεύω και εκεί δεν θυμάμαι τα μισά του. Εγώ δεν θυμάμαι λέξη. Ρε, πάτε καλά. Εγώ το έχω μόνο καταλάβει. που ξέρω την έβριζε στα αλβανικά. Το μόνο που θυμάμαι. Για ποιο λόγο το κάνουν αυτό κάποιοι άνθρωποι? Στα αλβανικά γιατί την έβριζε? Η χειρότερη συνάδελφος ever. Α, για πες. Ήθελα να γίνει κάτι και να χαιρετήσω μόνο αυτούς που συμπαθώ. Όταν έφευγα στην είσοδο Διαμαγείας, βρήκα μόνο τα άτομα που συμπαθούσα μαζεμένα να συζητάνε κάτι άσχετο. Φεύγω. Αλλά το θεώρησα σημάδι που ήθελα να χαιρετήσω μόνο αυτές τις κοπέλες. Εκείνη την ώρα. Και η άλλη μου έλεγε ότι θα τις λείψω. Και κάτι άλλο. Αυτό φτάνει. Βρωμάει! Ποιο βρωμάει? Όλα! Πόσα θα φας? Ρίγανη μυρίζει. Πρέπει να τρώω ανά 2 ώρες. Γιατί? Γιατί κάνω Αγάπη μου, διατροφή. τραβάμε 1 ώρα και έχεις φάει 2 φορές. Καλά εσύ. Εσύ, πάρκα ρε, βάλε αλάρμ. Εγώ δεν έχω πει ότι πρέπει να τρώω Βάλε ανά 2 αλάρμ ώρες. εσύ. Έχω πει να τρώω ανά 2 ώρες. Όχι, εντάξει. Εγώ φταίω, μωρή. Και υποστηρίζω. Βρωμάει αγάπη μου το αυγό. Θα το φάω τώρα κατευθείαν. Φάε μωρέ μου τα Κλανίδι! Πάει και το τσόφλι. Όχι καλέ, το τσόφλι δεν τρώγεται. Ξέρεις τι καλό κάνει? Αλήθεια. Όλο το σβέστιο εκεί είναι. Ρε τελείωνε ρε, πάτα το κουμπί. Τώρα θα το φάω. Πάτα με το μαλάκα, έλα. Να πω ένα δικό μου που μου ήρθε Εννοείται. τώρα. Και είχε μία εκδήλωση τύπου 100 άτομα βάφτιση. Και ήμουνα μόνο εγώ και ένας που είχε έρθει και καλά να κάνει μία πρακτική εκεί. Ιταλός, δεν μίλαγε ελληνικά, δεν μίλαγε καλά αγγλικά, μόνο ιταλικά. Και λίγα σερβιρέ. αγγλικά. Ναι, στη βάφτιση. Α, ήταν catering, είχε συγκεκριμένα πράγματα να πάει. Ναι. Δεν έπαιρνε παραγγελίες, ναι. Ναι, δεν είχε παραγγελίες, απλά εγώ με αυτόν σε μια βάφτιση περίπου 100 άτομα, 150 δεν θυμάμαι. Εντάξει, τι είναι 100 άτομα. Ναι, απλά είχε κάτι μεγάλους δίσκους που δεν μπορούσαμε... Παραμάνεση και παραμάνες. αγάπη μου. Ναι, τέλος πάντων, και μετά όταν τελείωσε αυτή η βάφτιση μαζέψανε όλες τις σαλάτες και τις βάλανε σε κάτι μεγάλα έτσι ταψιά και μετά το βράδυ θέλανε να ξανασερβίρουμε τις ίδιες σαλάτες μαζί με τα λάδια και όλα που είχαν. Υπέροχο, υπέροχο. Είχανε παπαριάσει όλα, τα αγκούρια. Έφαγες. Εννοείται πως όχι, αλλά ήθελα να τις ξανασερβίρουμε στους επόμενους που ήρθαν, γιατί η βάφτιση ήταν μεσημέρι. Οπότε το βράδυ θέλανε να ξανασερβίρουμε τα ίδια πράγματα στους καινούριους που ερχόνται. Για να ξέρετε, αυτό γίνεται σε πάρα πολλά μαγαζιά της εστίασης. Η γυφταριά αυτή. Πάρα πολλά. Με έκαναν σκουπίδι. Ξεκίνησα να δουλεύω σε ιδιωτικό σχολείο σαν καθηγήτρια αγγλικών. Δεν αντέχω, βρωμάει πάρα πολύ. Εγώ τότε 23. Αναπνέω Όλες από οι το στόμα. συνάδελφοι και οι υπεύθυνοι 40+. Τι θες να σου πω, ότι μου ζητούσαν να δουλεύω σουκού, απλήρωτη γιατί ήταν υποχρεωτικό. Ότι με έστειναν στο τοίχο και ότι συνέβαινε στον κλάδο των καθηγητριών αγγλικών έφταιγα εγώ. Πιο συγκεκριμένα, μία σκατόψυχη συνάδελφος 40+, με μίζερη ζωή, χωρίς φίλους και παντρεμένη, σε έναν γάμο που προφανώς να βαγούσε, έπαιζε μαζί μου. Παρουσιαζόταν ως η καλύτερη υπάλληλος, ως η σούπερ δασκαλάρα, δούλευε ώρες του Θεού, παραπάνω απλήρωτη, ώστε να της πούν τα αφεντικά και οι υπεύθυνοι μπράβο. Ναι. Όλα για να κερδίσει την εμπιστοσύνη Πολύ της. Και σημαντικό. όταν το έκανε, με κατηγορούσε και μου έκανε λεκτικές επιθέσεις μπροστά σε όλους. Με γραπτά μηνύματα σε ομαδικές στο γραφείο μπροστά σε όλους. Κατηγορώντας με για λάθη
που και καλά είχαν γίνει, ότι έχω κλέψει βιβλία, ότι δεν κάνω έγκαιρα όσα πρέπει να γίνουν. Τίποτα από αυτά δεν ίσχυε. Προφανώς οι σημείο συνάδελφοι με τις οποίες δεν μιλούσα να έρχονται και να μου λένε «Γιατί παιδί μου τρως τέτοιο πόλεμο εσύ φέτος, έλαντε με αποκορύφωμα». Ήξεραν για την κατάσταση της αδερφής μου, η οποία έκανε δεύτερο χειρουργείο και στα 4 χρόνια εργασίας είχε χρειαστεί πρώτη φορά να λείψω 2 μέρες να είμαι δίπλα της. Μου έκαναν πόλεμο, γι' αυτό σε μηνύματα του τύπου «Πρέπει να κάνεις αυτό, είσαι η μόνη που δεν έχει στείλει καλή επιτυχία στα παιδιά για τις εξετάσεις». Όσο η αδελφή μου έτρωγε μαχαίρι. Στο τέλος, γιατί θα με χέσεις, που το μήνυμα είναι τεράστιο, έφυγα μετά από 4 απέσιες σχολικές χρονιές και τόσο μου πήρε. Αλλά έχω να πω σε όλους πως όχι, δεν είναι έτσι οι δουλειές. Δεν είναι φυσιολογικό να κλαις με κρίση πανικού πριν πας στη δουλειά. Φύγε. Εγώ έβγαλα έξεμα κάτω από το μάτι και πολλά άλλα. Αξίζεις πολλά όλοι μας να ακούτε το σώμα μας, αδέρφια. Εγώ φταίω. Πάρα πολύ ωραία. Αφού το ξέρουμε ρε παιδιά, ότι τα στέλνουν όλα στην Τάτ Λίλη. Εμείς γιατί βάζουμε Q&A? Γιατί ρε? Αυτό εγώ γιατί το έκανα σκέφτο τώρα, για πείτε μου τώρα, Να τι σου άνθρωπος πω. είμαι. Με ποιο λόγο εγώ τώρα που υποτίθεται περνάμε και για κότεν. Ωραία, αυτό που είδα εγώ το κότεν και το έβαλα. Αγάπη, άκουσα. Πού είδα κότεν εγώ γαμώ το κέρατο. Δεν είδες πουθενά στο κότεν, εσύ δεν φταίς πουθενά. Μάλιστα τσόφια τώρα όλα. Να τα μάζεψα. Φύγε. Με έχεις πάρει, Βοθρατζής. με έχεις πάρει με κακό Έχεις φέρει μάτι. τα χειρότερα. Λοιπόν, εγώ έχω να πω ότι όντως τα ιδιωτικά είναι οι χειρότερες δουλειές, τα ιδιωτικά σχολεία. Παντού συναντάς στα πάντα, έχω να πω εγώ. Γιατί αυτό που προσπαθούν να κάνουν τα ιδιωτικά. έτσι. Άλλα αντί των άλλων, μπέσα όμως. Γιατί, τώρα ρε, στα αλήθεια όμως. Ή, Τώρα αλήθεια. Μα είναι σαν να λες Δεν έχω οι Έλληνες ακούσει είναι καλοί. κάτι Δεν πιο ισχύει. ηλίθιο στη ζωή μου, έτσι να ξεκινάει. Έχεις πάει ποτέ σε Όλο ιδιωτικό το σχολείο? πρόβλημα που ξέρετε ποιο είναι? Πού εδώ? είναι? Πάει εσύ, μωρή. ναι, Άκου να σου πω, κοίταξε, δεν σου το έχει πει κάποιος. τι. Ότι είσαι λολός. Είσαι η Λιάννα Όχι, δεν- Παπαγεωργίου. Δεν είσαι λολός. Α, έχει δίκιο. Όχι, δεν έχω πάει εγώ σε σχολεία. Έχω φίλους που έχουν πάει σε σχολεία και ξέρω πως είναι, Αλλά παιδιά. συγχωρεί τώρα γιατί τα Αδερφέ, πράγματα. Δεν έχω, εγώ σε δημοτικό έχω μεγαλώσει. Σε δημόσιο σχολείο έχω πάει. Είσαι κάτι λολάς. Γιατί? Κάτι λολάς. Γιατί? Σαν φίλοι το λέει. Σαν φίλοι, ναι. Και συνάδελφους και ό,τι θέλει. Αν σου το έχουν πει πάνω από 5 άτομα, σκέψου το. Δεν μου το έχουν πει πάνω από 5 άτομα. Πρώτον, μου το λέει κάθε μέρα η Κική. Μέτρα Όλη μέρα τους. όμως. Αλλά όλη μέρα. Μέτρα τους. Που εμένα δεν με νοιάζει. Εμένα δεν με νοιάζει, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι η καημένη κοπέλα έχει βγάλει τώρα έξιμα εδώ. Έξιμα εδώ ξέρεις τι σημαίνει. Η κοπέλα δεν μπορεί να δει. Το είδες. Το είπε! Δεν ήξερες αν είναι αυτό το μάτι το άλλο. Καλά, ή εδώ ή εδώ, έτσι θα ήταν η κοπέλα. Δεν ξέραμε από πριν. Τέλος Δεν θα πάντων. μπορούσε να δει. Το πρόβλημα είναι όχι τα σχολεία, ότι είναι πολλοί συναδέλφοι που δουλεύουν παραπάνω έξτρα και τζαμπατσιλίκια και κουραδιλίκια για να φαίνονται στα αφεντικά. Και θέλω να πω πως δεν εκτιμάται και το κάνετε αδίκως, γιατί έχω δει και τις δύο μεριές. Τι εννοείς? Και δεν εκτιμάται. Σαν αφεντικό να πω κάτι, εγώ μπορώ να ξεχωρίσω τον γλυφθαρέο. Δηλαδή δεν εκτιμάται τόσο πολύ ο Ιορδάνκα! Στο αγάπη. Καταλαβαίνετε τι λέω? Ναι. Είναι λίγο εντάξει. Άμα ο άλλος όμως δεν δουλεύει τόσο πολύ όσο τον άλλον, ρε παιδί μου, αυτά τα εξτραδάκια, αλλά και πάει. Δεν θέλω να απαντήσω. Μαλάκα, πάτε καλά. Τι δεν θες να Με απαντήσεις? ενδιαφέρει τι έχει Δεν περάσει. είσαι εργοδότης. Έχει άδικο. Δεν Έχει ένα καθόλου άδικο δεν έχεις. Μην ανησυχείς αγάπη μου. Εγώ σε εμπιστεύομαι και σε υποστηρίζω. Όχι. Τι όχι αγάπη μου? Όχι. Και τώρα αυτό το κερί γιατί. Μα κάνει να καεί τώρα. Γιατί μόλις τα βλέπεις αυτά εξαφανίζεσαι. Δεν έχει. Δεν έχει. Όταν δεις σαν την άλλη που σας είχα πει στο Χασάν, την αναρχική, που ήταν όλη μέρα στις πορείες, πήγαινε και έδρανε φασίστες και με τον που ερχόταν το αφεντικό, η Κική από δεξί δεν έκοψε το τάδε τραπέζι. Αλήθεια. Το έχω πει 1000 φορές. Έτσι ξέρω κι εγώ. Έτσι ξέρω κι εγώ. Εξάρχεια και μαγκές, σγαμίζω. Τέτοια, είχε ρουβίκονες, είχε πολλά. Είχε μαγκές. Ναι, έλα ρε Κικίτσα μου, τι τράβηξε. Άστο. Εκεί ήταν σοκ για μένα.
Δεν μου μίλαγε όλη τη βάρδια η πουτανάρα. Γιατί δεν σου Έκανε ότι μίλαγε? δεν ακούει γάμο το κερατό του στο βερνικό μενού. Αλήθεια. Ήτανε μπάρα αυτή σέρβις εγώ και έπρεπε να γίνει συνεργασία. Αυτή ήταν από μέσα. Δεν γύρναγε να σε δει καν την ώρα που της έλεγε στην παραγγελία. Αγάπη, εγώ ξέρεις τι θα γυρνούσα και θα της έλεγα, Δεν μου λες, κοριτσάκι μου, τι ώρες δουλεύεις εσύ εδώ πέρα? Τις ίδιες ώρες δεν δουλεύουμε? Ρε, γύρνα τότε, μισού! Ναι, έτσι εύκολα τα έχει αυτό όλα. Αγάπη, έτσι εύκολα δεν. Λοιπόν, είμαι στο τέτοιο, είμαι στο καφέ που δούλευα πριν έρθω εδώ. Είμαι στο καφέ και είναι μία παιδιά που μου λέει συνέχεια. Έστω ότι το καφέ είναι του κατσούλη και μπορούσε να κάνει ό,τι θες, γιατί έχει πει 10 παραδείγματα για τον καφέ. Εγώ γενικά μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Και τα κοριτσάκια θα νομίζουν ότι μόνο αυτές δεν μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Και αυτή μπορούσε. Αυτή μου μιλούσε συνέχεια και μου μου. έχεις κάνει στο καφέ. Ναι. Πόσα καιρό δουλεύες? 7 μήνες. 7 μήνες, πόσα καιρό δουλεύεις στο Detox? 2 μήνες. 2 χρόνια. 2 χρόνια και 2 μήνες. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, ακούστε όμως. Είμαι στο τέτοιο, είμαι στο καφέ και αυτή μου λέει συνέχεια αγάπη μου. Πελάτησα. Όχι, μπαρίστα. Αυτοί του οι μπαρίστες νομίζουν ότι είναι σαν τους τέτοιους, σαν τους σερβιτόρους που δουλεύουν στη Μύκονο, νομίζουν ότι είναι κάτι. Αγάπη μου, καφέ φτιάχνεις. Όχι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Καφέ Όχι, έχουν δίκιο φτιάχνεις. και οι καφετζούδιδες. Όχι οι γυναίκες, πάλι οι άντρες πιο πολύ. Ναι, αλλά και οι καφετζούδες νομίζουν Πάλι ο ότι είναι άντρας που κάτι. φτιάχνει καλό καφέ την ώρα που τον αδειάζει το βλιτζανάκι είναι για κλώτσο. Λοιπόν, αυτοί παιδιά, ακούστε, δεν ερχότανε με ποδιά επίτηδες και καλά, ήταν συνέχεια θεσιδωμένοι. Και δεν ερχότανε με ποδιά, ρε παιδί μου, και ήταν σε φάση. Όταν ερχόταν καφέ, γιατί αυτή ήταν ενδιάμεση βάρδια, καφέ με μπαρ, με το που έβλεπε καφέ, κακομουτσούνιαζε. Και τη κάνω σε μια δόση, λέω: Μια ο καφέ είναι έτοιμο, λέω για να το πάω. Μου λέει: Θα περιμένεις, αγάπη μου. Και μου λέει: Και τα αγάπη μου, μεγάλο πρόβλημα. Κορίτσι μου. Το αγάπη μου, το αγάπη Ξέρεις ότι είναι συγκεκριμένο το αγάπη μου. που έρχονται στο μαγαζί, άμα με δουν στον δρόμο μου λένε κορίτσι μου και είναι 20 χρονών. Και είναι για φόρα. Θα μετά Λοιπόν, πω, ναι, ωραία. έχω να θρέψω στόματα. Έχω να θρέψω στόματα. Ωραία. Εμένα αυτό το αγάπη μου είναι συγκεκριμένος τόνος και τρόπος που θα το Να το πεις. ξεκαθαρίσουμε σε όσους βλέπουν το βίντεο, Α, όσοι μπράβο. καταφέρατε να το δείτε Τέλος. αυτό το βίντεο. Είναι Κάικες. νέζον, είναι Καίει. Είναι. Ηλίθεια. Λέγε είναι το αγάπη δεν μου. αφήνεις. Δεν έχεις αφήσει. Ό,τι έχω πάει να πω. Τι έλεγα? Για το αγάπη. Είναι. Όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, σε γυναίκα προς γυναίκα αγάπη μου δεν ξέρω να λες ούτε για αστείο. Πρέπει να την ξέρεις να είναι κολλητή σου και να σου έχει επιτρέψει να τη λες αγάπη μου. Α, μπράβο. Δεν λες αγάπη μου. Σε άγνωστο άνθρωπο είσαι ούτε κορίτσι μου. Αυτά τα δύο δεν είναι. Φαίνεται ότι είσαι μια γενέστατη καρακατινάρα. Άξιστη, πρώτα πράγματα που άξιστη περιστεριώτησα. Κουκλά Είσαι αυτό, μου. ναι ή όχι? Είσαι. Λοιπόν, Όλα. δεν τα λες αυτά. Γενικά αυτό το μου. Αυτό το Κορίτσι, μου. Αυτό το θα μου. βγάλουμε μια φώτο, κορίτσι. Αυτό έτσι να έρθει. Αχ, πόσο ωραίο όμως θα ήταν να τη δεις αυτή τη σφαλιάρα να πηγαίνει. Να πηγαίνει όμως ρε και Με να της αυτό το φεύγει. μαλλί. Και να της φεύγει το σφράγισμα εκείνη την ώρα. Λέω μόσο τέλειο. Τι αγάπη μου, και γυρνάω και της κάνω μια εκείνη την ώρα, δεν της απαντάω. Και στέλνω παραγγελία Κοίτα, κρασί. το αγάπη της πούστρας Ναι. είναι λίγο διαφορετικό. Ναι, Τώρα είναι- που το έβαλα στο μυαλό μου. Αυτό γυναίκα σε εννοείται. γυναίκα είναι χειρότερο. Είναι χειρό. Της πούστρας είναι της πούστρας. Κατάλαβες, λες, το λέει για καλό φαίνεται. Το Είναι ακριβώς. καλοπροαίρετο. Το αγάπη της αδερφής είναι καλοπροαίρετο. Είναι το Ωραία, προστατευτικό. Ναι. Αυτό ακριβώς. Στέλνω κρασί. Στέλνω κρασί και δεν πάω να το πάρω επίτηδες. Και γυρνάω και παίρνω μόνο το μπουκάλι. Και της λέω, μου πιάνεις 2 ποτήρια, γιατί αυτοί μας δίναν τα ποτήρια. Της λέω, μου δίνεις 2 ποτήρια. Μου λέει, δεν σ' άκουσα αγάπη μου, τι θέλεις? Και στο δεύτερο αγάπη μου, της λέω, άκου να σου πω. Φωνάζω τον υπεύθυνο και λέω, λοιπόν, αυτή αν με ξαναπεί αγάπη μου, θα της πάρω το κεφάλι. Θα της το χτυπάω, θα της βάλω μετά, θα της το βάλω στο κρύο και μετά στα παγάκια για να συνέλθει. Έχεις δει δικό μου, Κώστα. Δεν έχω δει κόσμο, δεν δέρνω κόσμο. Άμα φτάσω όμως σε αυτό το σημείο θα με βγάλουν οι Να σου πω, ειδήσεις. πιάνεις ένα μπουκομπαλάκι τώρα μπέσα. Τι Στο κουμπαλάκι? μυαλό μου. Αχ, τρόμαξα. Τι είναι αυτό? Τα εγκεφαλικά κύτταρα που φεύγουν. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, ένα κουμπαλάκι. Παιδιά, φοβάμαι. Τι είναι αυτό εδώ? Δεν ξέρω. Κική. Το νιώθεις? Ναι. Έλα, ηλίθεια. Τι είναι το κουμπαλάκι? Αλήθεια, έχει παιδιά εδώ τέτοιο. Ναι. Να Και ξέρετε. πονάει, άμα το κάνω έτσι. Μην το χτυπάς. Τέλος πάντων, πάμε, θα δούμε τι θα γίνει. Έχεις κουραστεί. Όχι, απλά ετοιμάζω τον τάφο μου. Έλα, εντάξει, ρέμισε. Το φυλάκια έχει μέσα τη λέξη φυλακή. Ωραία. Κλείστε την κάμερα, θέλω να ζήσω. Ξέρεις τι σημαίνει φυλάκια, πάω μέσα. Το φυλάκι και το φυλάκι. Ρε, και το λέει και έτσι. Φυλάκια.
Σ' αγαπώ. Ένα αστείο δεν έχει υποθεί. Ρε, σ' αγαπώ. Ένα αστείο δεν έχει Τι λες που δεν έχει υποθεί αστείο, αγάπη, πας καλά. Ένα αστείο ποτέ. Νομίζεις. Μισό αστείο δεν έχω ακούσει. Θέλω λίγο να ηρεμήσεις. Απλά λέω. Άλλο ένα γύρισμα, έφτασε στο τέλος μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που Ου, μείνατε δεν μέχρι το καταλαβαίνετε. τέλος και μας είδατε. Εάν σας άρεσε Εγώ αυτή. ξέρετε τι θα πω. Όποιος έχει φτάσει μέχρι το τέλος, να γράψει μία λέξη να δούμε πόσοι πραγματικά το είδανε. Υπάρχουν στατιστικά, δεν χρειάζεται, πάμε. Ναι, μωρή και εσένα, καλά σε λέει. Τι μια Εγώ θα λέξη. πω όποιος το είδε να γράψει μπρόκολο. Όποιος το είδε να γράψει μπρόκολο. Μπρόκολο. Και Μπρόκολο. θα Στα λέει μόνο σχόλια. αυτά τα σχόλια, θα βαρεθώ να τα βλέπω. Γράψτε και κάτι άλλο, μην τσιγκούνιδες. Όχι, μπρόκολο. Αχ, θα ήθελα να ξέρετε. Το αγαπημένο μου πράγμα, παιδιά, είναι τα σχόλια. Γι' αυτό τους λέω να κάνω σχόλια, επειδή αρέσουν σε εμένα. Και εμένα, please, θέλω πεις, να ξέρω για τις περούκες, τι αν θα σας σου άρεσαν τα μαλλιά μου. Γιατί στην επόμενη τέτοια θα φέρω άλλο μαλλί. Καληνύχτα! Να είστε καλά, φιλιά πολλά. Καλή Κυριακούλα! Γεια σας. Α, Κυριακή θα βγει. Ναι. Α, εντάξει. Κλείσε ζών. Κλείσε. Έλα ρε μαλάκε. Κλείσε. Έκλεισε. Έκλεισε. Σταμάτα, έκλεισε. Ωραία. Αχ, Παναγία μου, τι ήταν αυτό. Έλα η αποκαθήλωση. Αχ, όχι. Α, Όχι, πούλα. όχι. Βάλτε όμορφα. Πώς πρέπει να είμαστε. Πάντως έβγαλε την καούκα και τώρα έκλεισα. Είσαι γελία.